Παραγγείλαμε. Παραγγείλαμε. Τι παραγγείλαμε? Σούσι. Τέλεια. Σούσι, noodles, τηγανιτό-ρύζι. Πήραμε. Απλά πήρε. Απλά πήρα. Απλά πήρε ό,τι τρώγεται. Καλώς ήρθατε πίσω στο πανελάκι με εμένα τον Νικελέη και την... Νικολίνα! Είμαστε εδώ πέρα. Yes, ευχαριστώ. Πάμε, ναι! Βρισκόμαστε για μία ακόμα φορά εδώ πέρα για να μιλήσουμε για τις δικές σας ιστορίες, όπου είμαστε στο δεύτερο βίντεο της σειράς αυτής και συγκεκριμένα το πρώτο επεισόδιο με τα δικά σας φιλικά δράματα. Όπου σήμερα έχω να ενημερώσω ότι γίνεται πανικός. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω διαβάσει τίποτα. Έχω διαβάσει εγώ. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με τις ιστορίες. Θα ήθελα να ξεκινήσεις εσύ διαβάζοντας την πρώτη ιστορία. Βεβαίως. Λοιπόν. Αχ, κυρία Ανίτα! Πού να στα λέω. Άλλο να στο γράφω και άλλο να το βιώνεις. Είμαι αγόρι, κάνω πολύ καλή παρέα με μια κοπέλα, θα την πω Ρέκλα. Από το καρέκλα. Εγώ. Γιατί μου αρέσει και μπορώ και μετά από 5 χρόνια κολλητής παρέας βρήκε γκόμενο, ο οποίος φοβότανε ότι θα του πάρω την κοπέλα. Λες και είναι κοιλότητα Victoria's Secret, σπάνια έκδοση και με ζήλευε άπειρα, καθώς μάλλον τον έπαιρνε και έγερνε. Είμαι γκέι και το ήξερα μπρο. Και αφού τη ζήτησε να με σπάσει για να μην ζηλεύει και γιατί τον αγαπάει, θα πρέπει να το κάνει αυτό. Με έσπασε γιατί της το ζήτησε ο κόλλος μαϊμούς με πόδια. Άισε χτύρι με τα τσόκαρα, φιλά και πολλά αγάπες. Γνώμη. Ο χειρισμός του χειρισμού, ο χειρισμός. Η κοιλότητα της Victoria's Secret, εγώ. Ρε εσύ, να σου πω κάτι γενικότερα. Στις σχέσεις, τι θέλω να πω, ότι υπήρχαν άνθρωποι στη ζωή σου πριν σε γνωρίσω και αφού θα σε γνωρίσω. Δηλαδή, δεν κόβω εγώ τις επαφές που έχω με τους ανθρώπους και τον κύκλο μου και τους συναδέλφους μου, τους φίλους μου, άντρες, γυναίκες, επειδή έκανα σχέση. Καταλαβαίνω ότι υπάρχει μια ζύγια και δεν πρέπει να δίνουμε δικαιώματα, λέμε τώρα, αλλά δεν καταλαβαίνω το ότι έχεις απέτηση από έναν άνθρωπο να κόψει τους δεσμούς από φίλους του μόνο και μόνο γιατί εσύ να δεν σε εξυπηρετεί. Δεν σου αρέσει, δεν σου κάνει. Είναι πάρα πολύ τοξικό. Πόσο μάλλον γκέι, έτσι. Ναι, αλλά. Πόσο μάλλον γκέι, αλλά γιατί δεν θα έπρεπε να ζηλεύεις για κανένα λόγο. Δεν θα έπρεπε να ζηλεύεις. Ναι, δεν τη χαλάμε τη φιλία. Δεν τη χαλάμε τη φιλία! Γενικότερα για μένα οι φίλοι είναι πάνω απ' όλα. Δηλαδή είναι η οικογένεια που διαλέγεις. Αυτό θα έλεγα και εγώ, ότι κυριολεκτικά είναι η οικογένεια που διαλέγεις και μπέσα. Ρε φίλε, οι φίλοι είναι και στα δύσκολα και στα εύκολα και είναι πάντα δίπλα σου. Τώρα τα αγκομενικά, οκ, έρχονται, παρέρχονται. Ευελπιστούμε, όχι, αλλά. Αλλά μόνο και μόνο που αυτή μπήκε στη διαδικασία να σε κάνει στην άκρη για ένα αγκόμενο. Μπαλκονόπορτα. Εγώ η μπαλκονόπορτα. 5 χρόνια, ρε φίλε, φύγανε έτσι. Όχι. Απαράδεκτο. Απαράδεκτη αυτή βασικά. Γιατί αυτή δεν έχει βάλει τα ωριά της. Για μένα ναι. Είναι στενάχωρο. Δεν έχει βάλει τα ωριά της το μωρό. Δεν πειράζει. Δεν αξίζουμε όλοι για όλους. Αλλά εμένα μου αρέσει το Ρέκλα από την καρέκλα. Ήταν πολύ δυνατό statement, θα πω εγώ. Περνάμε στην επόμενη ιστορία, όπου είναι μικρή, περιεκτική, αλλά ωραία. Χαιρετώ τα πλήθη. Ενώ τα είχαμε κάποιον για κάποιους μήνες, ας τον πούμε Γιάννη, ένας τότε φίλος μου, ενώ χώρισα με τον Γιάννη, τα έφτιαξα μαζί του. Να σημειωθεί ότι ο Γιάννης ήταν και δήλωνε super straight και ομοφοβικός. Τους ευχήθηκα καλά Στέφανα και δήλωσα οικειοθελής αποχώρηση από το σπίτι του Power of Love. Ω, μαλάκα. Εντάξει, εγώ σε αυτή την ιστορία θέλω να σχολιάσω ότι οικειοθελής αποχώρηση στη ζωή μου. Θα πω στενάχωρο που ο φίλος σου κλείψε τον κόμενο και εσύ κατηγορήσει. Για μένα έκανες την καλύτερη δουλειά που αποχώρησες και από τους δύο, από τη στιγμή που και οι δύο δεν σε σεβάστηκαν με κανέναν τρόπο που θα έπρεπε. Εγώ θέλω να δηλώσω κάπου εδώ ότι όταν μια κατάσταση είναι τέτοια ή παρόμοια και βλέπεις ότι δεν μπορείς να κάνεις κάτι, καλύτερα είναι ναι, να αποχωρείς, να φεύγεις και Όντως. να δίνεις χώρο και χρόνο στον εαυτό σου πάνω απ' όλα και μετά. Ναι, αυτό είναι θέμα αυτοσεβασμού, ρε παιδί μου. Ακριβώς. Είναι, άμα σέβεσαι τον εαυτό σου, θα πας παρακάτω τη ζωούλα σου, γιατί δεν σε εκτίμησε όπως θα μπορούσε να σε. Είναι θέμα αγοράς. Έχεις ένα προϊόν. Αν αυτό έχεις το iPhone το 17, ωραία. Αν αυτό το προϊόν. Το προ. Το Pro. Το προωθείς στην Ουγκάντα, δεν το πάρει κανείς. Αν το προωθείς όμως στην Κίνα, θα το πάρετε, κατάλαβες. Είναι ένα που προωθείς τον εαυτό σου. Εκεί. Οπότε πάνε κάπου αλλού. Λοιπόν, εγώ θα βάλω σε αυτή την ιστορία ένα τίμιο 5.
Γιατί. Για το σεβασμό της κοπέλας. Πολύ δυνατή γενικότερα η φίλη. Μ' αρέσει με το power of movement που έκανε και. Και το σπίτι του Power of Love είχε ένα σουσού. Είχε ένα σουσουδάκι που μου άρεσε ότι πολύ. αυτός ήταν πιο straight, ρε παιδί μου, και έλεγε ότι ήταν ομοφοβικός και μετά τα έφτιαξε με το φίλο. Είχαμε και μια ιστορία στο προηγούμενη. Στα ερωτικά. Στα ερωτικά. Που Δείτε το εδώ πέρα, by the way, τα ερωτικά δράματα. Ευχαριστώ. Αλλά η φάση γενικότερα είναι αυτούς τους πολύ ομοφοβικούς παιδιά γενικότερα να τους φιλτράρετε λίγο περισσότερο. Να έχετε μια πισινή, ρε παιδί μου. Ένα φίλτρο παραπάνω. Γιατί υπάρχουν κάποια θέματα, προβλήματα. Ό,τι κράζει θαυμάζεις. Ό,τι είπε, ισχύει. Εσύ τι θα βάλεις σε βαθμό? Εγώ να βάλω ένα 4. Ένα 4. Κοίτα, και εγώ 4 θα βάζα, αλλά παραβάλω βάση. Όχι, 4. 4 θα βάλεις. Ένα solid 3 θα βάλεις. 8,5. Μπράβο για το movement, μπράβο για την αποχώρηση. Που Την έφυγε. οικειοθελή. Ναι, γιατί κάποιος καθόλου. σκέφτηκε λογικά, δεν πάλεψε για κάτι ανούσιο, εφόσον έχουν πάρει τέτοιες αποφάσεις. Οκ. Και έφυγε με το κεφάλι ψηλά. Η αλήθεια είναι ότι το κορίτσι τα πήγε πάρα πολύ καλά. Ναι, δηλαδή, αυτό θεωρώ, δηλαδή ότι βγάζω το καπέλο. εκτιμητέα. Αυτό. Εκτιμητέα. Δηλαδή υπάρχουν πολύ πιο τοξικές αντιδράσεις. Και πολύ ψύχρεμα αντέδραση. Ψύχρεμη. Ψύχρεμη. Ναι, και με λογική. Θεωρώ. Δηλαδή, Πολλοί θα βγάζανε μαλλιότριγες τώρα. Καλό βράδυ. Πιστεύω ότι αυτό θα έκανα κι εγώ. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή δεν κάθισε να την πάρει από κάτω. Είπε εγώ φεύγω. Αποχωρώ. Γεια σας. Δικό σας τώρα. Ναι. Δικό μου. Όχι. Α, όχι. Άστο. Φιλάκια. Επόμενη ιστορία. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, πριν 2 χρόνια η ξαδέρφη μου από Γερμανία ήρθε Ελλάδα και βγήκαμε μαζί με την παρέα μου και ο τότε κολλητός μου άρχισε να τη θέλει. Εγώ δεν είχα θέμα με αυτόν τον τομέα, να σημειωθεί ότι η ξαδέρφη μου έμενε σε μένα για να βλέπονται. Τέλος πάντων, να μην τα πολυλογώ, εγώ εκείνη την περίοδο είχα σχολείο και πήρα τηλέφωνο τον κολλητό μου για να δω τι θα κάνει και έμαθα ότι η ξαδέρφη μου τον έβαλε στο σπίτι μου χωρίς να το ξέρω, ενώ ήμουν σχολείο. Μετά ξεκίνησαν άλλες συμπεριφορές απέναντί μου, του τύπου άραζα μόνος μου στο σπίτι της γιαγιάς μου και άνοιγαν την εξώπορτα με κάρτα. Μετά κλειδωνόντουσαν σε ένα δωμάτιο και με άφηναν μόνο μου και απλά τους έλεγα να βρούμε μια λύση. Απλά με διώχναν από το δωμάτιο, με έχουν τα πήρα κρανίο. Το απόγευμα συναντήθηκα με τη μάνα μου να την ενημερώσω και μετά η μάνα μου μίλησε με τη μάνα της ξαδέρφης μου και έγινε χαμός. Βρισιές, φωνές και καταλαβαίνετε. Από τότε μέχρι σήμερα δεν έχουμε ξαναμιλήσει. Αυτά τα Χριστούγεννα κλείνουμε 3 χρόνια που δεν μιλάμε. Ouch, ouch, ouch. Εγώ Και λίγο αυτό δεν ανατρίχιασα. είναι- Ναι, και δεν είναι φιλικό. Είναι με οικογενειακό. συγγένεια. Ναι. Ναι. Άουτς. Ouch. Στρώνα το σπίτι του. Ναι, ρε, Κακό δεν- σώμα, Εγώ καταλαβαίνω την οικειότητα που μπορεί να έχει εξαδέρφη, δηλαδή προσπαθώ να μπω και στη θέση της. Ρε, όχι. Αλλά Δεν όχι, ανοίγεις το περίμενε. σπίτι με κάρτα, Αυτό. δεν εισβάλλεις σε ένα χώρο ξένο, όσο και να είναι της οικογένειας, χωρίς να έχεις τη συνένεση του ανθρώπου που μένει εκεί πέρα. Ακριβώς. Ξεκάθαρα. Στοιχειώδη σεβασμό, ρε παιδιά. Ναι. Στοιχειώδη σεβασμό, άλλο σου ανοίγει το σπίτι του, α πούμε, και εσύ το κάνει γαμμένα. Αυτό πραγματικά είναι για μείον 10. Ναι, αυτό. Μείον 30, δεν είναι μείον 10 αυτό. Είναι απαράδεκτη συμπεριφορά, νομίζω. Όχι, το άλλαξα. Παιδιά, θα βάλω ένα πολύ ωραίο 5 για το παιδί που μας έστειλε την ιστορία, γιατί βρήκε το κουράγιο να μιλήσει με τη μητέρα του. Δερικά το κλείδι. Ναι, όντως. Στην πόρτα Θα σου σου επάνω, απάνω. μπήκα κι εγώ. Εσένα τι θα κάνω. Και συνεχίζουμε, λέει. Κι είδα μια. Λουλούδια στο 3. Λοιπόν. Πού είναι οι λουλουδούδες! Εγώ θεωρώ την μπράβο για την κίνηση που μίλησε στη μητέρα της, γιατί θα μπορούσε να το Μπράβο, είσαι η καλύτερη. Μπράβο, έκανες Έκανες την τύχη σου. Θα μπορούσε, παιδιά, να το έχει βάλει μέσα στην καρδούλα το παιδί και να, ξέρεις, μην μιλήσει ποτέ. Μέχρι και μετά αυτό που θα πήγαινε. Κανείς Αυτό. δεν ξέρει. Αυτό, δηλαδή, Οπότε πάλι κολλητός. καλά. Κανείς δεν ξέρει το αύριο τι θα μας φέρει. Θέλω να πάμε σε άλλα μέρη που κανένας δεν τα ξέρει. Αυτό. Κολλητός τώρα. Και ο κολλητός όμως, δηλαδή, δεν σεβάστηκε καθόλου. Ρε φίλε, είναι πάρ' τον Τι ένα φάση. χτύπα τον άλλον και να πω και κάτι άλλο. Το ότι είμαστε συγγενείς με κάποιους δεν σημαίνει ότι ή μας εκτιμάνε ή τους εκτιμάμε. Ναι, Και δεν μπορεί να δώσει αυτή η συγγένεια, οποιαδήποτε συγγένεια, δεν δίνει το δικαίωμα. Βασικά, ποια συγγένεια, όλος ήταν κολλητός, όλοι οι συγγενείς. Και οι δύο τους δεν πρέπει να το κάνουν αυτό απλά. Δεν θα ναι, έπρεπε. δεν θα έπρεπε. Είτε κολλητός είτε. Μηδαμινός σεβασμός. Πολύ απλά, λιτά και απέριτα. Όχι, παιδιά, μείον 30. Ναι. Εγώ θα βάλω ένα 5, γιατί έπαιξε οικογένεια, γιατί έπαιξε ξαδέρφη και ενημέρωσε την μαμά. Τη μαμά. Ναι. Και ένα μπράβο για Οπότε- τη μαμά που δεν την ένιωξε να χαλάσει τη σχέση με την ξαδερφή της ουσιαστικά, με την μαμά της ξαδερφής. Ναι, ναι, πάλι καλά. Και είπε ότι εφόσον ισχύει κάτι τέτοιο, θα πιστέψει στο παιδί μου. Ισχύει, και θα στηρίξει ισχύει, το παιδί. ισχύει. Αυτό. Δηλαδή, Ένα χειροκρότημα για τη μαμά, παιδιά, και για το Μπράβο στη παιδί. μαμά, μπράβο στη μαμά. Δεν είναι
είναι και ένα πολύ ωραίο μήνυμα, μητέρα. Ισχύει ξεκάθαρα. Μαμά, με βλέπεις, πάρε τηλέφωνο. Γεια σου, μαμά. Γεια σου, μαμά. Γεια σου, μαμά της Νικολίνας. Θα μου φύγει το κλάπετ. Θέλεις κάπου να κάθεσαι γιατί σε βλέπω και αγχώνομαι. Ναι, και εγώ δεν μπορώ, με έχεις ταράξει. Δηλαδή, πάρε κάτι να Ήθελα να κάτσεις. κόψω το πλάνο, παιδιά. Εντάξει, συγγνώμη, κάμα. Έλα, Πασά μου, έλα. Να πάρε αυτό. Έλα, Το πιο γιατί μικρό, δυσκολευόμαστε, μου κρύβει και το Ωραία. πλάνο το κέρατο. Βρες το διάλογο. Συνεχίζουμε στην επόμενη ιστορία, η οποία έχει ως εξής. Story time του απότρελου. Πριν από καιρό, τσακώθηκα άσχημα με μια κοπέλα που ήμασταν κόλλος και βρακή, ας την πούμε Στέλλα. Ο Στέλλα λόγος... τη λένε. Οριακά. Ο λόγος ήταν ότι ενώ νόμιζα ότι έχει απομακρυνθεί, εκείνη μου έλεγε ότι και καλά δεν της ανοίγομαι πια. Μέγα ψέμα. Με τα πολλά και με τα λίγα μου ξεφόρνησε η σαν κακό χρόνο να έχεις, ότι τους τελευταίους 2 μήνες βγαίνει με τον αδερφό μου. Το θέμα είναι ότι ο αδερφός μου είναι openly gay τα τελευταία χρόνια, What? έχει σχέση τα 2 τελευταία χρόνια και μένει 5 χρόνια τώρα στη Γερμανία. Έλα και πες μου εσύ πώς κρατήθηκα και δεν έγινα η λέρα που θέλει να μου πάρει τα μέτρια. Ταραχή με πιάσε πάλι, φιλάκια πολλά και love you all γιατί ταράχτηκα. Θέλει να μου πάει τα μέτρα. Έχει γραφείο τελετών και θέλει να μου πάρει τα μέτρια. Ο σύζυγος. Όταν ακούω Στέλλα να ξέρω, σκέφτομαι την Πεζεντάκου για κάποιο λόγο. Ισχύει, είναι Ένα ξεκάθαρα. πεζεντάκου. Ξεκάθαρα. Άμα το βλέπεις αυτό, πάτα like. Στέλλα, σε αγαπάω. Όχι. Ναι. Και κάνουμε φαγγέλη ξαφνικά στη Στέλλα. Έτσι νιώθω. Για τη Στέλλα της συγκεκριμένης ιστορίας έχω να πω ότι... Στο κόρμι μου, σε μπλουζάκι. Μόνο. Γελάω. Πολύ θερμίδα. Παιδιά, η Στέλλα δεν μπορώ. Θέλω να ταραχτώ λίγο παραπάνω εγώ από την κυρία που μας έστειλε την ιστορία. Τι ψέμα ήταν αυτό, ας πούμε, με τον αδερφό. Χωρίς λόγο και αιτία. Τι εννοείς ψέμα. Η άλλη σου είπε ότι βγαίνει με τον αδερφό μου, ενώ ο αδερφός μου είναι γκέι, έχει σχέση και είναι τα τελευταία 5 χρόνια στη Γερμανία. Εγώ είμαι στην Ελλάδα. Πώς το έχω σχέση με τον αδερφό μου. Έχει σχέση με τον αδερφό μου. Εγώ δεν καταλαβαίνω το intention που υπάρχει. Δηλαδή, γιατί να πει τέτοιο ψέμα. Που... Τι κρύβεται από πίσω. Αυτό, Θα δείτε στο τι επόμενο οδήγησε. επεισόδιο του Φως στο Τούνελ. Τι την οδήγησε, ας πούμε, τι οδήγησε τον άνθρωπο αυτό να πει ότι έχει σχέση με τον αδερφό της. Τι είπε ο άνθρωπος, μπράβο του. Ναι, δηλαδή, εγώ σκέφτομαι την αιτία. Μήπως ήτανε... Ερωτευμένη. Δεν ξέρω, αυτή η ιστορία δεν μου αρέσει καθόλου γενικά. Δεν έχω τίποτα να σχολιάσω. Μήπως ήταν ερωτευμένη με την ίδια. Δεν έχω τίποτα να σχολιάσω. Είναι τριμπούρδελο μόνο. Δηλαδή, απλά είναι μία μυθομανής. Αυτό ήθελα να πω. Αυτό, απλά έχουμε μια μυθομανή στην ιστορία, φτιάχνει ιστορίες μόνη της, το παλικάρι μένει εξωτερικό, γιατί θα ανακατεύουμε τον άνθρωπο, δηλαδή δεν καταλαβαίνω. Εν τω μεταξύ, ο αδερφός να σχολιάσουμε ότι δεν έχει ιδέα του τι παίζεται. έτσι. Όντως. Ο άλλος κοιμάται, ξέρω εγώ, καλησπεράτα, βγαίνει στο υποτίθεται escape της Γερμανίας και η άλλη κάνει συνοικέσια. Εγώ. Escape. Escape from reality. Στενάχωρο. Ναι, δεν θα βάλω καν βαθμολογία εγώ. Ούτε εγώ, αρνούμε. Ναι, όχι, δεν μ' αρέσει καθόλου το Θα σχολιάσω. πω απλά όχι. Η Στέλλα η μυθομανής θα ήθελα να πάρει τηλέφωνο το Φόσκολο. Ο- Νομίζω ότι θα μπορούσε κάλλιστα να κάνουν ένα collaboration. Η Βέρα στο δεξί ήταν αυτό το πράγμα. Ξεκάθαρα η Βέρα στο δεξί. Αρνούμε. Δεν σ' άρεσε. όχι. Για σένα να πονέσω. Δεν μ' αρέσει. Μπράβο. Περνάμε στην επόμενη ιστορία γιατί είναι. Στην επόμενη φάση. Ναι, καλησπέρα. Ελπίζω να ακούγομαι. Μέχρι το πανελάκι. Θα είμαι όσο πιο περιεκτική γίνεται. Η κολλητή μου μετά από 2 χρόνια έμαθα πως όλα αυτά τα χρόνια που κάναμε παρέα με έκραζε σε ό,τι κινείται και αναπνέει. Λαϊκιστή, ήταν μια καριόλα και μισηφυλάκια. Εγώ θα δώσω ένα χειροκρότημα για τη ρήμα που έκανε. Λαϊκιστή, μια καριόλα και μισή. Λαϊκιστή, μια καριόλα και μισή. Μπράβο το κορίτσι. Είναι και στιχουργός. Εγώ θεωρώ ότι γενικά όταν οι φίλες μας κράζουν, ότι δεν υπάρχει αληθινή φιλία και ότι μας ζηλεύουν για κάποιο λόγο και για κάποια πράγματα και δεν μπορεί να υπάρχει αληθινή φιλία. Τώρα μιλάω από ψυχής, βγάζω καρδούλα. Αυτό έχει κάνει Ναι. μια ιστορία, έχει κάνει κάτι άλλο. Έχει να κάνει, δεν είναι δικιά μου, αλήθεια στο λόγο μου. Μήπως την έχει στείλει εσύ. Είναι από το χωριό, δεν την ξέρεις. Α. Στο φροντιστήριο πηγαίναμε μαζί. Δεν είμαστε δυστυχώς, δεν είμαστε. Ναι, αλλά ναι, θεωρώ ότι όταν οι φίλες μας λένε άσχημα πράγματα στον κύκλο μας για εμάς, για την παρέα μας, για το ποια είμαστε και τέτοια, ενώ κάνεις παρέα μαζί μου, βρε αδερφέ,
Μάλλον κάτι σου λείπει στη ζωή σου και είναι πολύ άδεια. Παιδιά, ένα χειροκρότημα. Ένα χειροκρότημα. Τι ήταν αυτό, Όταν η κοπέλα ξέρει. Όταν εγώ πήγαινα, εσύ ερχόσουνα. Η εμπειρία μίλησε τώρα. Βία, έξαλλη. Χάια. Σουσού. Έχετε τους φίλους κοντά και τους εχθρούς πιο κοντά. Πύριο. Αυτό. Πύριο. Να ξέρεις, αυτό πρέπει να γίνεται. Πες την ίδια Παναγιώτη. Τέτοια χάρη δεν της δίνω. Να πας να κακογαθείς. Τέτοια ευχή. Να πάει να καμπανηθεί, με κάκτο. Βία. Rating. Δεν ξέρω τι θέλω να βάλω. Rating στη φυλή. Νιώθω πιο ευάλωτη από ποτέ. Εγώ θα βάλω -100 και την κατάρα μου να έχεις. Αυτό. Άδεια. Βία. Μπράβο. Πιο στενάχωρο. Κλαπ δεν έχω ακούσει. Στενά. Λοιπόν, δεν ξέρω τι να αναφέρω. Εγώ θα βάλω 2. Είμαστε πάρα πολύ ευθύνες σε αυτό το επεισόδιο, θεωρώ. Νομίζω ότι δεν πάει. Η ενέργεια είναι. Ξέρεις τι, μας έχουν με τις ιστορίες έχουμε πάρει ένα vibe πολύ αρνητικό, γιατί πολύ αρνητισμός εκεί έξω. Βλέπουμε τα άτομα. Αυτό που καταλαβαίνω από τις ιστορίες τόση ώρα είναι ότι, παιδιά, πραγματικά Ο κόσμος έχει θέματα. ο κόσμος έχει προβλήματα και δεν είναι τελικά μόνο ερωτικά. Δηλαδή και με τους ίδιους τους φίλους που συναναστρέφονται καθημερινά κλπ. Πόσο μάλλον με συγγενείς που διαβάσαμε πριν, υπάρχουν τελικά πάρα πολλά πράγματα. Δεν υπάρχει κανένα σεβασμός. Και... Αύριο. Δεν υπάρχει κανένα σεβασμός και πιστεύω ότι. Δεν πιστεύω τίποτα. Είναι όλα ψέματα. Ζούμε ένα ψέμα. Νομίζω ότι όλοι θέλουν το καλό σου, αρκεί να μην είναι καλύτερο από αυτούς. Ακριβώς. Αυτό. Εντάξει, στενάχωρο. Σκεπαστείτε. Κρατηθείτε. Ξέρω τι ζητάω. Τίποτα δεν μένει πια να με κρατάει. Μόνο αυτό μετράει. Ξέρω τι ζητάω. Και θα ζω την κάθε μέρα που περνάει. Μόνο αυτό μετράει. Κατευθείαν. Χαιρετίσματα στις high five. Όπου και να είστε. Και στη Σάγια που σε αγαπώ και το ξέρεις. Συγγνώμη, παιδιά. Καλή Παναγιά εύχομαι. Μ' αρέσει που σε αυτή την εκπομπή έχουμε και music. Music makes the people come together. Yeah. Έτσι νιώθω. Τρελή κοπέλα. Είναι η, πώς το λένε, είναι η Μαντόρα από τα Τρίκαλα. Πάμε στην επόμενη ιστορία, παρακαλώ. Στην επόμενη. Χαιρετώ την υπέροχη παρέα στο πανελάκι. Αρχικά συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Φρείτε από το παραπέντε. Και καλή αρχή. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Πριν από κάποια χρόνια ήμουν κολλητός με μια κοπέλα. Ας τη πούμε Ράνια. Με τη Ράνια λοιπόν ήμασταν πάρα πολύ κοντά. Λέγαμε τα πάντα ο ένας τον άλλον και ξέραμε με κάθε λεπτομέρεια τα ερωτικά του άλλου. Εκείνη λοιπόν ήξερε ότι εγώ ήμουν ερωτευμένος για αρκετά μεγάλο διάστημα με ένα παιδί, ας τον πούμε Άλεξ, ο οποίος ήξερε ότι είμαι ερωτευμένος με αυτόν και ότι η Ράνια είναι κολλητή μου. Τελικώς, σε ένα πάρτι που έκαναν στο σπίτι μου, αποφασίσαμε με τη Ράνια να κανονίσει να μου κάνει κατάσταση για φασωματική με τον Άλεξ. By the way, να αναφερθεί ότι εμείς με τα υπόλοιπα παιδιά καθόμασταν στο μπαλκόνι για να μην τα πολυλογώ, ενώ εγώ νόμιζα ότι εκείνη προσπαθεί να ψήσει και να παιχτεί εργοδυναμική φασούλα. Έμαθα μετά από μισή ώρα μέσω μιας άλλης φίλης μου, ενώ ήταν και η Ράνια μπροστά, ότι ήταν στο σαλόνι κολλητή μου, μη χέσω και ο έρωτάς μου και φασωνόντουσαν. Περιττό να πω ότι την έστειλε στην ακτή ελεφαντοστού, εκεί που σκάει το κύμα, να κολυμπάει με τα ψάρια και τον μπλόκαρα από παντού. Μακριά από φίλους φίδια, γιατί όπως έχει πει ο Παντελίδης, όσο δέρμα και πετάξεις, φίδι είσαι, δεν θα αλλάξεις. Φιλιά πολλά σε όλους. Όσο δέρμα κι αν πετάξεις, φίδι είσαι, δεν θα αλλάξεις. Όσο δακρύα κι αν κάσεις, το δέρμακι σου θα στάξεις. Ωραία. Musical, το κάνουμε όντως. Λοιπόν, κάνουμε τη διαφορά στο ελληνικό YouTube. Αυτό. Περνάω τέλειο τώρα. Στηριγιά της αχάριστης. Λοιπόν, Τι ήταν αυτό που άκουσα. αυτός ο άνθρωπος αυτός. Που περπατάει πάντα σκεφτός. Το έχω πάθει και εγώ, παιδιά. Να πω τώρα ιστορία. Story time. Λοιπόν, είμαι τώρα στην Αλεξανδρούπολη. Εγώ γουστάρω και εγώ με πεθαίνω για ένα παλικάρι. Κακό χρόνο να έχει βέβαια πλέον. Αλλά ξέρει η κολλητή μου και κλαίω στον νόμο της ότι αυτός δεν με γουστάρει, να είμαστε φίλοι κτλ. Η κολλητή μου ξέρει όμως ότι αυτόν εγώ τον γουστάρω, τον έχω πολύ, πολύ όμως. Άκτη.
Και Το θέλεις πολύ. το τέλει, Ανίτα, το τέλο πολύ, Ανίτα! Και πηγαίνουμε τέλος πάντων σε ένα πάρτι. Φεύγουμε με τα πολλά να μην το λέω και καταλήγουμε τετράδα. Εγώ, αυτός, ένας φίλος του και κολλητή. Όπα. Θέλω να σας πω ότι κάνανε τον άξονα στο μπαλκόνι, ενώ εμείς ήμασταν μέσα και βάζαμε ποτά και βγήκαμε και τα είδαμε όλα. Αυτό ήθελα να πω. Πολύ κακό. Πολύ άβολο. Πολύ κακό. Αβία. Ναι. Το δικό μου ήταν καλύτερο. Εγώ θα πω. Ναι. Οι φίλοι, γιατί τα κάνετε αυτά? Δεν ξέρω τι σας λείπει από τη ζωή σας, δηλαδή. Να σου πω, η αλήθεια είναι ότι αν ο άλλος δεν ενδιαφέρεται, δηλαδή πες ότι εγώ γουστάρω τον Σούλη, Το Σούλη. ο Σούλης δεν τον νοιάζω καθόλου, δεν τον αφορά η ύπαρξή μου, δεν τον ενδιαφέρω ρε παιδί μου και γουστάρει την κολλητή μου. Ωραία, μέχρι εκεί. Πολύ ωραία. Η κολλητή, αν έρθει και μου μιλήσει και μου πει ξέρεις τι, εγώ με το Σούλη και εγώ με πεθαίνω Ιώνο και γουσταριζόμαστε μεταξύ μας. Θα είμαι κομπλεξική αν έχω πρόβλημα. Η αλήθεια είναι. Αλλά αν το ξέρει και ο Σούλης και οι φίλοι και απλά παίζουν παιχνίδι πίσω από την πλάτη μου και με κάνουν να πληγωθώ, είναι παράδεκτο. Θα πω εγώ. Αυτό ακριβώς θα έλεγα, ότι αν έχεις τα bulls, Ναι, καλό πιάσε είναι τον άλλον, να ξηγήσου. ενημερώσεις. Αν το επικοινωνήσεις, όλα είναι διαχειρίσιμα. Και όλα μπορούν να λειτουργήσουν. Το ότι δύο άνθρωποι που μπορεί να είναι κολλητοί, μπορεί να γουστάρουν τον ίδιο άνθρωπο, δεν είναι κάτι το οποίο ή δεν επιτρέπεται ή δεν συμβαίνει. Αλλά αυτό είναι τελείως διαφορετικό από το να παίξεις που είσαι όπλατη, του τύπου έλα αγάπη, ναι εντάξει, να σου πω κάτι, μπορεί να γουστάρεις το Σούλη, εντάξει εδώ είμαι, ό,τι χρειαστείς, αλλά να πηδιέμαι με το Σούλη. Να κλαίω εγώ στον ώμο σου και εσύ να πηδιάσαι με το Σούλη μπροστά μου. Δηλαδή. Σου σρόδινα τώρα, παιδί μου! Δεν είναι σωστό, δεν είναι ηθικό. Δεν είναι ηθικό, δεν έχει ωραία δυναμική. Δεν υπάρχει ηθική, σεβασμός, αρχαία διαστρίτια κτλ. Δεν μ' αρέσει. Όχι, αυτό το story για μένα με έχει ταράξει. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν θέλω καθόλου. Δεν θέλω να συνεχίσω. Θέλω να κόψουμε το βίντεο εδώ και καλό Πάσχα. Καλή πρωταπηλιά. Θέλω να βάλω ένα 3. 2. Κάποια μέρα. Το ξέρω καλά, θα γυρίσεις ξανά, θα μου Ναι, πεις θα πώς γυρίσεις στο κάπου, μετάνιωσες. σίγουρα. Γι' αυτό. Σάκη! Σάκη! Ξεκάθαρα, ιστορία για το πανελάκι που δυστυχώς βίωσα 100%. Ο υποτίθεται κολλητός μου 3 χρόνια, επειδή ήξερε ότι παίρνω πολύ καλά λεφτά στη δουλειά μου και obviously ήθελε να τον προσλάβουν και εκείνον, αλλά δεν τον πήραν, πήγε στον εργοδότη μου και του είπε να με απολύσει. Επειδή και καλά τα βράδια δουλεύω κρυφά στη Συγκρού. Ναι, καλά, δεν παίζει. Δεν παίζει. Και ότι εκείνος το ξέρει γιατί έτυχε ένα βράδυ να τον πάρω ως πελάτη. Προφανώς και κάτι τέτοιο δεν ισχύει και πάλι καλά δεν με απέλυσαν. Ο κόσμος έχει θέματα ρε. Τον σούταρα κι αυτόν και τα χόμπι του που ήταν να ξενυχτάει στην εξωτική Συγκρού. Πεθαίνω. Πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Η αλήθεια είναι ότι... Στην εξωτική Συγκρού. Η αλήθεια είναι ότι με τη δουλειά του άλλου και το μεροκάματο, ρε φίλε, δεν παίζει. Όσο κολάνθρωπος και να είσαι, όσο κακός φίλος και να είσαι, όσο ζύα και κακή και να έχεις, με το μεροκάματο του άλλου δεν παίζεις. Και εγώ, η ερώτησή μου είναι η εξής, ότι όλο αυτό ξεκίνησε από τη ζήλια, δηλαδή που έφτασε η ζήλια να πηγαίνει στον εργοδότη. Δηλαδή, εγώ έχω μια πάρα πολύ καλή δουλειά, εσύ δεν μπορείς να την έχεις, γιατί δεν έχεις μάλλον τα skills ή δεν είσαι σε αυτό το level και κάνεις τα αδύνατα δυνατά για να μπορέσεις να με κατεβάσεις σε μένα. Είναι αυτό που λένε, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις τι. Αν δεν μπορώ να σε φτάσω, προσπαθώ να σε φέρω στο επίπεδό μου. Αντί να χαίρεσαι για το φίλο σου που έχει φτάσει εκεί που είναι χαρούμενος, επιτυχημένος. Εντάξει. Το ρίχνεις. Να ήταν η ζήλια ψώρα, θα γέμιζε όλη η χώρα. Αυτά υπάρχουν καθημερινά. Να ξέρεις, δεν είναι ένα, Ναι, είναι παντού εκεί έξω. Αλλά ειδικά για την επαγγελματική αποκατάσταση, η ζήλια υπάρχει... Λέρες. Είναι. Άμυα. Λέρες. Το μόνο που έχω να σχολιάσω σε αυτή την ιστορία είναι ότι εγώ είμαι τα κυβικά της Συγκρού. Είσαι τα κυβικά της Συγκρού. Έχω τα κυβικά Α. της Συγκρού. Είμαι όλοι Συγκρού μαζί, σε έναν άνθρωπο. Όλοι, σωστό. Είσαι και εξωτικός. Σίγουρα εξωτικός. Εξωτικά εγώ είμαι, εντάξει. Μην μου παίρνεις και τον τίτλο. Η Λατίνα από εδώ. Να στείλουμε τα φιλιά μας στην εξωτική Συγκρού, εγώ θα πω. Όντως, τα φιλιά μας στην εξωτική Συγκρού. Βάλε rate. Να βάλω rate. Ναι.
Ήταν iconic. Ότι ήταν iconic το κομμάτι της συγκρού μέχρι που έφτασε. Ναι, εγώ για το χαβαλέ του πράγματος θα βάλω ένα 8, γιατί γέλασα. Αυτά και θα σου πάσω για πάντα. 7,2. Μπράβο. Νάτος ο δεκαδικός, ένα χειροκρότημα για το δεκαδικό. Αυτό δεν είναι χειροκρότημα. Αυτό δεν είναι τίποτα τα μπουτια σου. Αν να κάνω αυτό, χτυπάς το μικρόφωνο, παιδιά, τι να κάνω. Μπράβο. Σωστό, πανέξυπνο. Μπουταριστό το χειροκρότημα, μπουταριστό. Αν είσαι εδώ μαζό κι εσύ, όχι. Κάλεσε στο 0,90. Όχι, εντάξει. Τέλεια. Πάμε στην επόμενη ιστορία, παρακαλώ. Καλησπέρα! Στο πανελάκι, λοιπόν, θα είμαι σύντομη και περιεκτική. Πρώην κολλητή και συγκάτοικός μου όλη τη φοιτητική μας ζωή για 6 ολόκληρα χρόνια. Έβγαζε τα μάτια της με το τότε εγκόμενό μου, που όταν έλειπα το σουκού στο χωριό μου, μια μέρα της έπιασε τα πράσα και η κολλητή, ας την πούμε Βικτόρια, γιατί Βικτόρια τη λέγανε. Τα έριξε όλο στο εγκόμενο, ότι είχε πιει και την εκμεταλλεύτηκε. 9 χρόνια μετά παντρεύτηκαν. Δεν με κάλεσαν στο γάμο, κρίμα. Εγώ έχω πει, μαζεύω μπομπονιέρες, καλέστε με! Δεν ξεκάθαρα. Έμαθα ότι πριν 4 μήνες χώρισαν, ήταν δίκαιο και έγινε πράξη. Εμένα η ερώτησή μου είναι η εξής. Πώς εμπιστεύομαι ξανά γυναίκα για φίλη μου? Δεν εμπιστεύεσαι, να πάνε να γαμμάτες. Φοιτητική ζωή έχω κάνει έντονη, η αλήθεια είναι. Έχω κι εγώ ιστορία, αλλά δεν θα την πω γιατί θα γίνουμε ξεφύλλα. Εγώ θα το πω από το δικό μου point of view. Κάτι έλειπε στην κοπελίτσα, δεν ήταν καλά με τον εαυτό της και προσπαθούσε κάπως να τραβήξει την προσοχή και κάπως να είναι το επίκεντρο, ναι, γιατί κάτι της έλειπε. Δεν θα την πω που τη λες εσύ. Ξέρεις τι της έλειπε? Τσίπα. Ο άξονας της έλειπε. Δεν θεωρώ ότι της έλειπε ο άξονας. Για να αντιδράει έτσι και να κάνει τέτοιες συμπεριφορές, μπορεί να έχει τον άξονα καθημερινά στη ζωή της. Απλά ήθελε το συγκεκριμένο γιατί ήταν αλληνής. Και αν έβλεπε καλά να το πάρω, ας πούμε. Αν έβλεπε τη συγκάτοικο καθημερινά σε έτσι περίεργες έτσι στιγμές, θα υπήρχε στο μυαλό έτσι μια φαντασίωση και ένα δεδομένο. Τώρα τι λέω. Τώρα τι λέω! Άρα πάμε σε σενάρια τύπου. Επιστημονικές φαντασίες, εγώ φαντασίωση και τα λοιπά, δηλαδή. Στο χωριό, στο φροντιστήριο πηγαίναμε μαζί. Στο φροντιστήριο? Ναι. Αγγλικών? Ναι. Τέλειο. Τέλειο. Το Cambridge. Λοιπόν, του Μίτσιγκαν ήταν το. Του Μίτσιγκαν, εγώ Μίτσιγκαν. Ναι, εγώ θα έλεγα ότι αυτή η κοπελίτσα ελπίζω να έχει λύσει τα ψυχολογικά της μέχρι σήμερα, να νιώθει καλά με τον εαυτό της και να μην παίρνει γκόμενες αλλωνών. Παντρεύτηκε τον άνθρωπο και τον χώρισε κιόλας. Ναι, και ήταν μαζί πόσα χρόνια. Τώρα τον χώρισε ήταν άλλο. Τον παντρεύτηκε, ταιριάζανε. Τον βαρέθηκε. Αλλά να σου πω κάτι, όταν μια σχέση ξεκινάει μέσα σε ένα τέτοιο plot twist, δηλαδή ότι εγώ είμαι μαζί σου. Την ευτυχία της άλλης. Την οποία έβλεπε ότι είχε. Άλλο θέλω να πω. Θέλω να πω ότι όταν βλέπω ότι εγώ είμαι σε μια σχέση και κερατώνω και με κάποιον άλλον ο Χ μετά τον κάνω σχέση, αλλά τον γνώρισα στη φάση που εγώ κεράτωνα. Οπότε η εμπιστοσύνη είναι. Δεν υπάρχουν τα όρια και δεν υπάρχουν σωστές βάσεις για να χτιστεί μια σχέση. Rate. Σύνδεση με Κάιρο. Εγώ θα βάλω ένα 8. Γιατί είχα δύσκολη φοιτητική ζωή, εντάξει. Εσύ. Και εγώ 8. Σταμάτα πια! Αυτός επαγγελματίας. Επαγγελματικό. Ποιος είναι επαγγελματίας? Τίποτα, γεια στο χωριό. Η φίλη σου από το φροντιστήριο. Τέλεια. Λοιπόν, κυρίο και κύριοι, βρισκόμαστε στο τέλος αυτού του επεισοδίου. Ανασούλες, δεν βγαίνει αλλιώς. Δεν βγαίνει όντως αλλιώς. Αυτά. Ευχαριστούμε για μία ακόμα φορά που στείλατε τις δικές σας ιστορίες. Άμα θέλετε να βρεθείτε στις επόμενες ιστορίες, μπορείτε να γράψετε κάτω στο description πατώντας το link, κυρίες και κύριοι. Και θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω τη γνώμη σου για το σημερινό επεισόδιο. Γενικά ο κόσμος έχει προβλήματα, πολλά. Πηγαίνετε, παιδιά, να κοιταχτείτε. Τηλέφωνα τον ψυχολόγο μου. Τηλέφωνα, ναι, άμα θέλετε.
Κάνω και προσωπικά section, if you know what I mean. Όχι session, section. Section. Άμα ο άνθρωπος ξέρει. God damn. Η αλήθεια είναι ότι οι φίλοι είναι πάνω απ' όλα για μένα και δεν μπορώ να τη διακομωδήσω πάρα πολύ, γιατί όντως με πείραξαν πάρα πολλά σκηνικά που άκουσα. Κάποια άλλα τα έχω κάνει, αλλά σε γενικές γραμμές, παιδιά, σεβασμός στους φίλους μας, γιατί είναι η οικογένειά μας. Επειδή μου και σε ένα φίλο να σ' αρέσει τώρα, επειδή ακούσαμε κάποιες ιστορίες και να σ' αρέσει τώρα με γκομενέτο και σε σένα και στο φίλο, θα χαλάσει φιλία. Όχι. Μην Θα την το χαλάσεις. μοιραστείτε. Αυτό, εγώ τα μοιράζομαι όλα με τις φίλες μου. Ακριβώς. Αυτό θα έλεγα. Μοιραστείτε και την κοιλότητα της Victoria's Secret, την σπάνια έκδοση. Μοιραστείτε τα πάντα με τις φίλους μας. Βρακί και γκόμενο δεν μοιράζεσαι. Η αλήθεια είναι. Period. Βρακί και γκόμενο δεν μοιράζεσαι. Δεν μοιράζεσαι. Τόπα. Το είπε. Τόπα. Το είπε. Τόπα. Αχ, Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. τα λέμε.